Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Αν σας αρέσει το βίντεο να θυμάστε να πατάτε like, καθώς επίσης αν έχετε κάνει εγγραφή στο κανάλι, να θυμάστε να πατάτε το καμπανάκι προκειμένου να έρχονται οι ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω ένα βίντεο. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε και στην υπέροχη Κύπρο μας φυσικά. Αγαπημένοι και αγαπημένες, θέλω να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν είναι δυνατόν να σας ταιριάζει κάτι απόλυτα για τον απλούστατο λόγο του ότι δεν είναι ένα προσωπικό δικό σας άνοιγμα. Κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει και ό,τι σας αρέσει και αν σας αρέσει. Και αν θέλετε να δούμε το δικό σας το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα όπως σας είπα, και όποιος ενδιαφέρεται, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους, καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Έκπληξη, ευχάριστη πάντα θέλω να είναι η έκπληξη, έτσι. Κάποιος θέλει να σε ξαναδεί. Για να δούμε ρε παιδιά, τι θα δούμε. Ποιος είναι αυτός που θέλει να σε ξαναδεί, επιλέγετε. Αμέθιστο, λευκό χαλαζία, μαύρη τουρμαλίνη. Αγαπημένοι και αγαπημένες που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα, για να δούμε ποιος είναι αυτός που θέλει, ή πια για τους κύριους της παρέας, έτσι, που θέλει να σε ξαναδεί. Για να δούμε. Θα δούμε πρώτα εσάς βέβαια, εντάξει. Τι γίνεται εδώ παιδιά? Τι γίνεται εδώ? Λοιπόν, έχω να σας πω το εξής. Ότι εδώ η κάρτα για κάποιους, για κάποιες από εσάς, έτσι, μαρτυρά κάποια πράγματα. Όπως ότι μπορεί να ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που δεν είστε μαζί, σε ίσως και αιμονικά, δηλαδή να τον σκέφτεστε ή να την σκέφτεστε συνέχεια, να ξαναφέρνετε στο μυαλό σας ό,τι και αν έχει γίνει ανάμεσά σας, διαρκώς, έτσι, όλο αυτό το οποίο καταλήγει να είναι ταλαιπώρια για σας. Εδώ απεικονίστε πάρα πολύ ωραία αυτή η κάρτα, έχει και μια εντελώς διαφορετική ονομασία από ό,τι στην κλασική ταρό, αλλά να ξέρετε είναι ο διάβολος. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώ καιρό. Από εκεί και πέρα βέβαια, είναι μια κάρτα που μπορεί να δηλώνει έτσι και το ερωτικό κομμάτι καθαρά. Γενικά την υπερβολή σε οτιδήποτε. Και πιθανότατα ότι είστε έτσι εγκλωβισμένες σε μια κατάσταση που ίσως δεν μπορείτε να ξεφύγετε από τη σκέψη κάποιου ανθρώπου. Για να δούμε όμως, είναι αυτός ο άνθρωπος που θέλει να σε ξαναδεί, ναι ή όχι? Γιατί έχει και αυτό. Όπα, τι λες τώρα? Να σας πω την αλήθεια, δεν την περίμενα. Την πρώτη κάρτα, με τίποτα. Το δηλώνω ξεκάθαρα. Λοιπόν, πάμε να δούμε, τι θα δούμε εδώ. Τι είδα μάλλον εγώ να δείξω και σε εσάς. Κοιτάξτε τώρα εδώ, βλέπετε αυτό το παλικάρι που δεν φαίνεται καλά γιατί φοράει εκεί μια φορεσιά και κουκούλα. Λοιπόν, και κοιτάζει εκεί τη λίμνη μπροστά του, ή μπροστά του, ναι, νομίζω ότι είναι άντρας. Λοιπόν. Είναι η κάρτα που φωνάζει μου λείπεις. Μου λείπεις. Και μπορώ να σας πω με τις κάρτες που έχουμε εδώ ότι αυτό επιβεβαιώνεται στο 100% και εκτός του ότι επιβεβαιώνεται, θεωρώ ότι όντως, έτσι, δηλαδή το δικό σας το άνοιγμα έχει απάντηση ξεκάθαρη από τις πρώτες κάρτες, γιατί έχω εδώ ονομάζονται πριγκίπισσες στη συγκεκριμένη ταρό, στην κλασική ονομάζονται ακόλουθοι.
Έχω και την πριγκίπισσα των ράβδων και την πριγκίπισσα κούπα, άρα έχουμε και το πάθος και το συναίσθημα και φυσικά οι ακόλουθοι ή οι πριγκίπισσες στη συγκεκριμένη ταρό δηλώνουν το καινούριο ξεκίνημα, έτσι, με ενθουσιασμό, με πάθος. Φαίνεται ότι ο άνθρωπος αυτός, εκτός του ότι του λείπεται απεριόριστα ή της λείπεται απεριόριστα, μπορεί να έχει μετανιώσει και για κάποια πράγματα που έχει κάνει και που έχει πει, να νιώθει με έναν τρόπο υπόλογος ή υπόλογη απέναντί σας. Όμως, εδώ έχουμε δύο πάρα πολύ δυνατές κάρτες, όπως σας είπα, με αυτές τις δύο πριγκίπισσες. Βέβαια δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Γιατί εδώ μεν έχουμε με την πριγκίπισσα μπαστούνι, έχουμε την ταχύτητα και δεν κρατιέται κιόλας, αλλά οι δύο καρτούλες εδώ είναι πεντάκτηνα και οι δύο. Οπότε πέφτουν οι ενέργειες, πάμε σε πολύ πιο αργές εξελίξεις, δεν αλλάζει κάτι, τουλάχιστον προς το παρόν, δεν αλλάζει απολύτως τίποτα σε σχέση με όσα σας έχω πει, ότι θέλει πάρα πολύ να σας ξαναδεί και όχι μόνο. Αλλά έχουμε εδώ, όπως σας είπα, δύο κάρτες με πεντάκτηνα που πατάνε ένα φρένο ή αν όχι φρένο, πηγαίνουν τις εξελίξεις πολύ πιο αργά. Αυτός ο άνθρωπος στη ζωή του έχει ή στη ζωή της έχει φίδια, παιδιά, γύρω του. Έχει φίδια γύρω του και εντάξει, αυτό είναι αρνητικό για τον καθέναν μας που ζει σε που έχει τέλος πάντων στο περιβάλλον του φίδια. Θα μου πείτε και ποιος δεν έχει. Καλά, σωστό είναι και αυτό. Ποιος δεν έχει άραγε. Λοιπόν, τώρα, η προσέγγιση θα γίνει έτσι κι αλλιώς. Το επιβεβαιώνει και η κυρία Λένορμαν. Και πάρα πολύ ωραία και πάμε να δούμε παρακάτω τι θα δούμε. Παιδιά, αυτός ο άνθρωπος για σας υποφέρει πραγματικά, να ξέρετε. Υποφέρει πραγματικά, έτσι, 3 στα 3 εδώ. Δεν ξέρω, νομίζω ότι έχει φύγει, έχει αποχωρήσει αυτός ή αυτή από τη σχέση. Αλλά βασανίζεται, αυτό έχω να σας πω. Είναι σε μια περίεργη φάση και ζηλεύει κιόλας και σκέφτεται τι κάνετε τώρα, αν είστε μόνες ή μόνοι, αν υπάρχει κάτι άλλο στη ζωή σας. Όλα αυτά τα σκέφτεται, δεύτερη φορά ανοίγουμε την ίδια κάρτα, σκέφτεται ότι δεν σας πρόσφερε. Κατά τη διάρκεια, εν πάση περιπτώσει, που ήσασταν μαζί, δεν σας ανταπέδωσε όσα δίνατε εσείς. Και βέβαια, εντάξει, είναι πολύ ωραίο να το συνειδητοποιεί αυτό κάποιος και να μας το αναγνωρίζει πόσα πολλά μπορεί να έχουμε προσφέρει και να μας ζητήσει και ένα συγγνώμη, δεν είναι κακό. Εντάξει, δεν μπορούμε πάντοτε να είμαστε με τους ανθρώπους που τέλος πάντων αγαπήσαμε. Αλλά τουλάχιστον έτσι, αυτός ο χωρισμός να είναι όμορφος, να μην αφήνει κατάλοιπα, να μην αφήνει έτσι μελανά σημεία, να μένει μια όμορφη ανάμνηση. Εδώ μου φαίνεται ότι έχουμε εξελίξεις, γιατί έχουμε μια κάρτα η οποία ονομάζεται φυλακή μεν, αλλά όπως σας έδειξα, κάποιος έρχεται με σπαθί και αρχίζει και κόβει τα σκοινιά. Οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, και νάτος και ο άσος πεντάκτηνο.
Για να δούμε ποιος θα είναι που θα βοηθήσει εκεί να φύγει ο άνθρωπος αυτός από κάπου δυσκολεύεται, κάπου είναι εγκλωβισμένος. Μπορεί να φοβάται κιόλας, έτσι, μπορεί να φοβάται και την αντίδρασή σας. Γιατί αν έχει όντως αποχωρήσει από τη σχέση, εάν μία γυναίκα θα τον βοηθήσει ή θα την βοηθήσει, έτσι, εδώ είναι με τη θετική έννοια, δηλαδή είναι σου συμπαραστέκομαι στο συναισθηματικό θέμα που μπορεί να αντιμετωπίζεις και στέκομαι στο πλευρό σου και σε βοηθάω και μπορεί έτσι να σου δώσω και λύσεις. Λοιπόν, οπότε το διευκρινίσαμε και αυτό και δεν είναι, μην το πάρετε ερωτικά, έτσι, είτε είναι γυναίκα είτε είναι άντρας, γυναίκα έχουμε εδώ γιατί είναι η αρχιέρεια. Πρώτον και δεύτερον, δεν, μπορεί να είναι μία φίλη, ας πούμε, έτσι, που θα πει μια κουβέντα και ξαφνικά κάτι θα ξεκλειδώσει μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο. Και για άλλη μια φορά, λυπάμαι βέβαια, γιατί φαντάζομαι ότι με όσα σας έχω πει θα περιμένετε, ας πούμε, να χτυπήσει το τηλέφωνο ή να σας στείλει ένα μήνυμα, αλλά το καινούριο ξεκίνημα είναι εμφανέστατο, δηλαδή δεν κρύβεται με τίποτα, αλλά το θέμα είναι ότι έχουμε πεντάκτηνα και εδώ κλείνουμε με πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα και ιδιαιτέρως εδώ που έχουμε και άσο, γιατί η άση είναι πάρα πολύ χαμηλά αριθμητικά, είναι το πρώτο νούμερο, 1, 2, 3, έτσι. Λοιπόν, άρα οτιδήποτε ξεκινά υπό την επίρρεια αυτού του άσου έχει πάρα πολύ αργές εξελίξεις, θέλει πάρα πολύ υπομονή. Αλλά οκ, εντάξει, ο καθένας μας κάνει τις επιλογές του. Το σίγουρο είναι ότι θέλει να σας ξαναδεί οπωσδήποτε ο άνθρωπος αυτός. Αυτό είναι αδιαπραγμάτευτο γιατί μας αποκαλύφθηκε την πρώτη, έτσι, από τις πρώτες κάρτες και όλες που ανοίξαμε. Οπότε όσες και όσοι το επιθυμείτε, δεν έχετε παρά να περιμένετε. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για να δούμε εδώ ποια θα είναι η έκπληξη για εσάς, μάλλον ποιος είναι αυτός που θέλει να σε ξαναδεί. Για να δούμε τι θα δούμε. Βασικά να ξεκινήσουμε να δούμε αν εσείς θέλετε να ξαναδείτε κάποιον. Λοιπόν, οκ. Βέβαια θα μου πείτε διαφορετικά δεν θα ήσασταν εδώ να παρακολουθείτε αυτό το άνοιγμα. Εδώ βέβαια βλέπω στην κάρτα βάση σας μία πολύ σημαντική συνειδητοποίηση που προφανώς έχετε κάνει και λέει ότι αυτή η σχέση ήταν μία μη ισορροπημένη σχέση. Δίνατε πάρα πολλά, παίρνατε πολύ λίγα ή και τίποτα. Και προφανώς νιώθετε αδικημένες, αδικημένοι. Και για να δούμε όμως. Και η άλλη πλευρά δεν είναι και σε πολύ καλύτερη κατάσταση, να ξέρετε. Οκ. Λοιπόν, όχι παιδιά, συγγνώμη, μπερδεύτηκα και έκανα ένα λάθος και πρέπει να το διορθώσω. Η κάρτα η δική σας, η κάρτα βάσης, δεν δηλώνει τη μη ισορροπημένη σχέση. Δηλώνει ότι μπορεί να γνωριστήκατε στον εργασιακό σας χώρο, αφενός, και αφετέρου ότι μπορεί να γνωρίζετε, όχι ότι μπορεί, ότι γνωρίζετε, το γνωρίζατε εξ αρχής ότι αυτή η ιστορία είναι μια πολύ δύσκολη σχέση, μια σχέση που πραγματικά θέλει πολύ κόπο, πολύ δουλειά και πολύ προσπάθεια προκειμένου να στεριώσει. Γιατί εμφανίστηκε αυτό στην άλλη πλευρά. Τώρα θα δούμε. Καλά παιδιά, τι κάρτες είναι αυτές, η μία πιο δύσκολη από την άλλη. Δεν είναι, αυτός ο άνθρωπος δεν είναι καθόλου καλά.
Εννοώ σωματικά και ψυχικά, μέσα του δηλαδή. Δεν εννοώ ότι έχει κάποια ψυχική νόσο, έτσι. Εννοώ ότι έχει πολλά προβλήματα, μα πάρα πολλά προβλήματα. Καταρχάς, θεωρεί έτσι ότι έχει ιτηθεί και ότι έχει αποχωρήσει με το κεφάλι σκυμμένο. Είναι σε μια κατάσταση απέραντου εκνευρισμού, του φταίνε τα πάντα όμως, όλα του φταίνε ή της φταίνε, μπορεί να τσακώνεται και όλη την ώρα, τέτοια πράγματα. Είναι σε έναν εκνευρισμό συνέχεια, θεωρεί ίσως ότι έχει αδικηθεί, ότι μπορεί να πρόσφερε περισσότερα και εσείς λιγότερα ή και το αντίθετο. Τέλος πάντων είναι πολύ μπερδεμένο εδώ το θέμα για να είμαι σίγουρη. Να ξέρετε ότι αν αυτό αποτελεί ένα τύπο ελαφρυντικό, ότι είναι ένας άνθρωπος που έχει πολύ βαθιές πληγές. Δεν λέω ότι τις έχετε προκαλέσει εσείς αυτές τις πληγές, έτσι, αλίμονο. Αλλά να ξέρετε ότι όταν ένας άνθρωπος έτσι έχει πληγές κλπ. Αυτά έχουν αντίκτυπο στις σχέσεις, σε κάθε είδους σχέση, όχι μόνο στα αισθηματικά. Αυτό μπορεί να το βγάλουμε και στα επαγγελματικά μας και στα οικογενειακά μας και παντού, αν δεν το λύσουμε. Δεν το συζητάμε καθόλου. Τώρα, νομίζω ότι ως διέξοδο σε όλη αυτή τη δυσκολία που αντιμετωπίζει, έχει βρει σε μια καινούρια επαγγελματική ιδέα που έχει. Και φυσικά η εργασιοθεραπεία είναι κάτι πάρα πολύ βοηθητικό, μα πάρα πολύ βοηθητικό για έναν άνθρωπο που είναι σε μια τόσο πολύ δύσκολη κατάσταση, είναι πολύ βοηθητική. Δηλαδή πραγματικά έτσι εγώ του εύχομαι ή της εύχομαι να πετύχει πάρα πολύ αυτό το καινούριο σχέδιο που έχει, το επαγγελματικό, και να πάει τέλεια. Βέβαια μπορεί να έχουμε εδώ την κάρτα του τρελού που δηλώνει το καινούριο ξεκίνημα, και πολλές φορές ο τρελός δηλώνει, έτσι περιέχει μάλλον και την έννοια του ρίσκου κλπ. Αλλά δίπλα έχουμε πεντάκτηνα και τα πεντάκτηνα μας γεώνουν, να ξέρετε, έτσι, μας κάνουν να πατάμε στα πόδια μας, να είμαστε ρεαλιστές, οπότε νομίζω ότι πραγματικά θα πάει πάρα πολύ καλά. Θα μου πείτε, δεν σας ενδιαφέρει, εντάξει, έχετε απόλυτο δίκιο, αλλά εγώ δίνω τις πληροφορίες που μου μεταφέρουν οι κάρτες. Λοιπόν, πάρα πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Εκεί που δεν το περιμένετε, πραγματικά όμως δεν το περιμένετε, θα έχετε βγει έξω για να απολαύσετε μία πολύ ωραία βραδιά. Με φίλους, με ωραία παρέα, και ξαφνικά θα τον δείτε ή θα τη δείτε μπροστά σας. Γιατί αυτά είναι τα ωραία στη ζωή, αυτά που δεν περιμένουμε, και πραγματικά θα έχει και την έκπληξη μέσα, έτσι δεν είναι? Οπότε εδώ είναι πάρα πολύ ωραίο. Έξω θα έχετε αυτή τη συνάντηση. Εδώ λοιπόν που έχουμε αυτή την υπέροχη ανθοδέσμη με τις τουλίπες, που τις λατρεύω τις τουλίπες, περισσότερο αγαπώ τις κίτρινες, αλλά δεν πειράζει, τις αποδέχομαι και αυτές, κανένα πρόβλημα. Οι τουλίπες λοιπόν φέρνουν ομορφιά, φέρνουν μια ευτυχισμένη φάση ζωής, μπορεί να σας κάνουν ένα δώρο, να σας κάνει ένα δώρο, έτσι. Είναι πάρα πολύ θετική κάρτα, φέρνει ανάρρωση, φέρνει θεραπεία, έχει τόσο πολύ θετική ενέργεια που πραγματικά μπορεί να απαλύνει και αρνητικές κάρτες, όπως αυτή που ακολουθεί με την Αλεπού εδώ. Που η Αλεπού είναι ένα συμπαθέστατο, γλυκύτατο και αγαπημένο για μένα ζωάκι, αλλά
Εδώ ο συμβολισμός δεν είναι τόσο θετικός. Λοιπόν, και πέρα από αυτά τα πολύ ωραία που σας είπα και τη θετική ενέργεια που έχει αυτή η καρτούλα που φέρνει ομορφιά και μια ευτυχισμένη φάση ζωής, πέρα από αυτό είναι και δείγμα έτσι του αγάπης, έρωτα. Οπότε δεν αποκλείω καθόλου και την ερωτική εξομολόγηση, να ξέρετε. Βέβαια, αυτή η Αλεπού μπορεί γύρω, εκεί που θα είστε, έτσι, κάντε μία, ελέγξτε την περίμετρο, να δείτε τι συμβαίνει. Λοιπόν, γιατί μια Αλεπού υπάρχει εκεί και καλό θα είναι να το γνωρίζετε τουλάχιστον, αν μη τι άλλο. Μάλιστα. Παρόλο που έχουμε πάρα πολύ ωραίες κάρτες από την κυρία Λένορμαν, εδώ φαίνεται ότι αυτή η πρώτη προσέγγιση δεν θα έχει έτσι πολύ θετικά αποτελέσματα. Μπορεί να παίζει και πολύ μεγάλο ρόλο η Αλεπού πάντως. Δεν ξέρω, γιατί κοιτάξτε τώρα εδώ έχουμε την κάρτα αυτή που λέει «Μου λείπεις, μου λείπεις, μου λείπεις». Αλλά δεν τα αφήνουμε έτσι, επιμένουμε και θα δούμε που θα μας οδηγήσει. Μάλιστα. Το παλεύω, αλλά υπάρχει πολύ σοβαρό μπλοκάρισμα, αγαπημένες και αγαπημένοι. Μα πολύ σοβαρό μπλοκάρισμα. Τώρα το γιατί και εγώ δεν ξέρω να σας το πω, τι γίνεται και ποια είναι αυτά τα εμπόδια που εκεί που είχαμε τόσο έτσι ρομαντικά και τρυφερά και υπέροχα, ναι, δεν έχει νόημα να συνεχίσω να ανοίγω κάρτες, γιατί ανοίγω αρνητικές κάρτες, πλέον πραγματικά δεν έχει νόημα. Κάτι υπάρχει που είναι πολύ σημαντικό ως μπλοκάρισμα, σαν ένας τείχος ο οποίος είναι απροσπέλαστος. Τέλος, εκεί παπ, βρίσκουμε τείχο αυτό και δεν μπορούμε να πάμε παρακάτω, να πάτε παρακάτω. Τουλάχιστον αν μη τι άλλο, ας εστιάσουμε σε αυτή την πάρα πολύ όμορφη στιγμή, που τουλάχιστον αυτή την είδαμε σίγουρα, και θα δούμε. Η ζωή έχει πολλές εκπλήξεις έτσι κι αλλιώς. Το σίγουρο είναι ότι κάποιος θέλει να σε ξαναδεί και από εκεί και πέρα θα δούμε πώς θα εξελιχθεί η κατάσταση. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, για να δούμε τι θα δούμε για σένα, ποιος είναι αυτός που θέλει να σε ξαναδεί, ποιος άραγε. Για να ξεκινήσουμε να δούμε τι θα δούμε. Και βεβαίως να δούμε αν εσείς θέλετε να τον δείτε ή να την δείτε. Τι έχουμε εδώ, μάλιστα. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια πάρα πολύ ωραία κάρτα για τα επαγγελματικά, αλλά όχι αντίστοιχα τόσο ωραία κάρτα για τα αισθηματικά. Και ο λόγος είναι ότι πάντοτε η συγκεκριμένη καρτούλα μιλά για πολλή δουλειά, για σκληρή δουλειά που στα επαγγελματικά αναγνωρίζεται, στα αισθηματικά όμως δυστυχώς έχουμε μάθει στις εύκολες σχέσεις να μην παλεύουμε τις σχέσεις μας, να μην δίνουμε περιθώριο, να μην κουραζόμαστε, όλα αυτά. Τι έγινε παιδιά, όλες οι κάρτες Μεγάλη Αρκάνα στη σειρά εδώ.
Οκ. Μάλιστα. Λοιπόν, κοιτάξτε, τώρα εδώ μου φαίνεται πάλι σαν προσωπικό, για άλλη μια φορά, για κάποιον ή για κάποιαν από εσάς. Εδώ έχουμε να κάνουμε με γάμο, παιδιά. Έχω δύο πολύ δυνατές κάρτες που μου το δηλώνουν και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Και αυτός ο άνθρωπος σίγουρα φοβάται πάρα πολύ μήπως έτσι γίνει η αποκάλυψη και μετά αλίμονό μας τι θα γίνει. Μήπως μαθευτεί η αλήθεια. Να ξέρετε ότι νιώθει εξαντλημένος ή εξαντλημένη. Πολύ βαρύ το φορτίο που σηκώνουν και πιθανότατα και από τις οικογενειακές υποχρεώσεις, αλλά και έχει το βάρος της δικής σας ιστορίας και φυσικά για να νιώθει έτσι σημαίνει ότι σίγουρα θέλει να σας ξαναδεί. Μπορεί να μην έχω μία κάρτα που μου το λέει έτσι ξεκάθαρα, αλλά από εκεί και πέρα εντάξει, μπορώ να βγάλω κάποια συμπεράσματα από τις κάρτες που έχω. Τώρα δεν ξέρω αν η Βασίλισσα Πεντάκτηνο είστε εσείς. Θα σας περιγράψω, είτε είστε άντρες είτε γυναίκες, δεν έχει καμία σημασία, έτσι. Λοιπόν, από ζώδια έχουμε το ζώδιο του Ταύρου, το ζώδιο του Τοξότη και το ζώδιο του Εγώκερο. Ναι, λοιπόν, αυτή η Βασίλισσα είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Έχουμε πεντάκτηνα, άρα έχουμε σταθερότητα, ασφάλεια, σιγουριά. Είναι ένας άνθρωπος που θέλει, της αρέσει η καλή ζωή όπως αρέσει όλα τα πεντάκτηνα. Και όταν δεν έχει καλά οικονομικά προσπαθεί να τα αποκτήσει. Είναι σταθερή, είναι πιστή, είναι αφοσιωμένη, φροντίζει τους ανθρώπους της με πρακτικούς τρόπους και δεν της αρέσει έτσι πολύ να εκφράζει τα συναισθήματά της. Προτιμά ό,τι έχει να πει ή να εκφράσει, να το κάνει μέσα από τις πράξεις της, μέσα από την φροντίδα της. Σας περιέγραψα την κάρτα για να δείτε τα χαρακτηριστικά μάλλον της Βασίλισσας, για να δείτε αν ταιριάζει στο χαρακτήρα το δικό σας ή όχι. Για να δούμε έτσι πόσο είστε στη σκέψη αυτού του ανθρώπου. Το θέμα είναι βέβαια ότι κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια. Βλέπετε εδώ αυτός ο άγγελος προσπαθεί να αναμίξει τη φωτιά με το νερό. Όπως καταλαβαίνετε βέβαια, η φωτιά με το νερό δεν αναμειγνύονται. Παρ' όλα αυτά, εδώ ο άγγελος τα αναμειγνύει και όχι απλά τα αναμειγνύει, αλλά ανθίζει. Βλέπετε εδώ στο κέντρο. Έχει ένα φυτό που έχει και λουλουδάκια, είναι πράσινο και έχει και κάτι ροζ λεπτά λουλουδάκια. Τώρα δεν ξέρω που εστιάζει καλύτερα, εν πάση περιπτώσει. Άρα κάνει πολύ μεγάλη προσπάθεια έτσι και να κρατήσει ισορροπίες και κρατά και χαμηλούς τόνους για να μην υπάρξει έκρηξη κλπ. Προσπαθεί πάντως, είναι σίγουρο να κρατήσει ισορροπίες. Ναι, προσπαθεί αλλά δεν προσπαθεί και πάντα. Και νεύρα πολλά. Ή υπάρχει ένας κοινός φίλος, δηλαδή είναι και δικός σας και δικός του ή δικός της, ή μπορεί να είναι και γυναίκα, δεν έχει σημασία, που τον βάζει ή την βάζει στη διαδικασία να επανεξετάσει όλη τη δική σας την ιστορία από την αρχή, με κάθε λεπτομέρεια. Τώρα δεν ξέρω για ποιο λόγο ακριβώς το κάνει αυτός ο άνθρωπος, για να τον απασχολήσει ή για να την απασχολήσει κάπως, έχει κάτι θα επιτευχθεί μέσα από αυτό. Για να δούμε, θα πάρουμε απαντήσεις.
Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε πάρει κάποιες απαντήσεις, η αλήθεια είναι. Θεωρώ ότι θα έχετε συνάντηση με αυτόν τον άνθρωπο. Θα επιδιώξει να σας δει. Θεωρώ επίσης πάρα πολύ πιθανό το να σας εκμυστηρευτεί και τα συναισθήματά του ή τα συναισθήματά της. Αλλά η συνθήκη δεν θα αλλάξει. Αυτό που ξέρατε, αυτό ισχύει. Προς το παρόν δεν προβλέπονται αλλαγές. Έχω εδώ και μια βασίλισσα σπαθή, αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ζυγού, η οποία βέβαια είναι η βασίλισσα της αλήθειας, της ειλικρίνειας, της εντιμότητας, είναι πάρα πολύ σοβαρή και πάρα πολύ αυστηρή. Φυσικά μια φιγούρα μπορεί να δηλώνει κατάσταση, άρα μπορεί να δηλώνει ότι θα καταρρεύσουν οι αυταπάτες, θα καταρρεύσουν έτσι τα ψέματα, όλα αυτά είναι σαν να έρχονται στο φως πράγματα. Για να ανοίξουμε ρε παιδιά άλλη μια κάρτα, τι γίνεται εδώ πέρα. Εδώ έχουμε serial κανονικό. Μάλιστα. Λοιπόν, εντάξει, έχουμε και το βασιλιά πεντάκτηνο. Σίγουρα οι βασιλιάδες και οι βασίλισσες είναι πάρα πολύ θετικές κάρτες. Το θέμα είναι πού αναφέρεται αυτός ο βασιλιάς πεντάκτηνο. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του Ταύρου, δεύτερη φορά παιδιά, με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα. Τι να κάνω, θα ανοίξω και άλλη κάρτα, απλά. Δυστυχώς δεν μας βοηθούν οι κάρτες, έχω καταλήξει στο πουθενά. Ναι, οκ. Εντάξει, τώρα με το διάβολο κάτι κάναμε. Δεύτερη φορά και το ζώδιο του εγώκερο, 2 φορές το ζώδιο του Ταύρου, 2 φορές το ζώδιο του εγώκερο, μία τοξότης, μία ζυγός. Λοιπόν, και επί της ουσίας δεν έρχονται να προσθέσουν τίποτα πέρα από όσα σας έχω ήδη πει, ότι δηλαδή το θεωρώ σχεδόν δεδομένο για όποιον ισχύει ότι θα συναντηθείτε με αυτόν τον άνθρωπο, θα το επιδιώξει, αλλά δεν θα αλλάξει τίποτα επί της ουσίας. Δηλαδή θα παραμείνει εκεί που είναι, στη σχέση του, στο γάμο του, όπου είναι. Και φυσικά καθόλου τυχαίο που ανοίξαμε και 2 φορές εδώ την ίδια κάρτα, η οποία την ανοίξαμε και κάρτα βάσης δική σας, που μας έδειχνε, που σας είπα ότι μιλά για πολλή δουλειά. Για πολλή δουλειά. Ή όχι, παιδιά, λέτε να κάνω λάθος, για να δω. Όχι, δεν κάνω λάθος, αυτή είναι. Okay. Λοιπόν, για πολλή δουλειά, μία σχέση που ήθελε πάρα πολλή δουλειά προκειμένου να σταθεί και προφανώς από την πλευρά, όχι από τη δική σας πλευρά, από την άλλη πλευρά έπρεπε να γίνει η δουλειά, δεν μπορεί να το κάνει αυτό και μέχρι εκεί. Αλλά σαφώς και θέλει να σας ξαναδεί, σαφώς και σας σκέφτεται και όλα τα υπόλοιπα που έχουμε πει. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.